Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλό μεσημέρι. Είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα για όλους μας, κύριε Πρόεδρε, και διαβάσαμε και την ανακοίνωση την οποία εκδώσατε. Η απόφασή σας είναι οριστική. Νομίζω ότι αποφασίσετε διαπεριφοράς, έτσι, με συνεδρία σπουδών. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Είχαμε ένα συμβούλιο της Επιτροπής Εκτάκτων Θεμάτων τη Δευτέρα. Ναι. Αλλά περιμέναμε κάποιες ενημερώσεις από την προστασία και από άλλους φορείς που αποταθήκαμε, για να μας δώσουν περισσότερα στοιχεία για να καταλήξουμε σε αυτήν την απόφαση που πήραμε. Τι στοιχεία σας έδωσαν, κύριε Δημητριάδη? Δεν άκουσα. Τι στοιχεία περιμένατε και σας έδωσαν και οδηγηθήκατε σε αυτή την απόφαση? Θέλαμε να μάθουμε καταρχήν σε ποιο επίπεδο βρισκόμαστε και αν η τάση είναι ανωδική ή είναι στάσιμη. Mm-hmm. Αυτό που μας επιβεβαιώσαν είναι ότι είναι ανωδική και οι επόμενες μέρες θα υπάρχει ακόμα μεγαλύτερη άνοδο αυτών των κρουσμάτων. Μάλιστα. Εμάς αυτό που μας ταρακούνησε περισσότερο είναι ότι δυστυχώς είχαμε πολλά τέτοια κρούσματα από αθλητές των ομάδων μας που μετέχουν στα δικά μας τα πρωταθλήματα. Αυτό ήταν το κύριο γεγονός το οποίο μας ανάγκασε να πάρουμε μια τέτοια απόφαση, όπως επίσης και η απόφαση της τοπικής αυτοδιοίκησης του Νεάπολης Σικιών που έκλεισε τα γήπεδα και αναγκαστικά 10 περίπου σωματεία δεν θα μπορούσαν να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις που είχαν στο πρωτάθλημα που θα ξεκινούσε αυτό το Σαββατοκύριακο που ερχόταν. Κύριε Πρόεδρε, το πληροφορήθηκα. Για πόσα κρούσματα μιλάμε? Είναι αρκετά. Δεν έχω συγκεκριμένο αριθμό, γιατί αυτή τη στιγμή αρκετές ομάδες είναι που κάνουν τα τεστ και στους υπόλοιπους αθλητές τους. Ναι. Αλλά ξέρετε κάτι. Ναι. Μέχρι τώρα φώναζε γενικώς από απόγνωση για το εραστεχνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Τώρα καλούμε να αρχίσω να φωνάζω από φόβο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει το Υφυπουργείο Αθλητισμού και δεν το κάνει σωστά. Δηλαδή. Νομίζω ότι είναι μια ιδανική ευκαιρία. Ναι. Σε αυτό που είπε ότι θα δώσει 12 εκατομμύρια ευρώ στο εραστεχνικό αθλητισμό, τον Απρίλιο το είπε αυτό, τον Μάιο μάλλον, ναι. Ήδη είμαστε στο δεύτερο κύμα, δεν έχει δώσει φράγκο. Ναι. Θα πάμε στο τρίτο κύμα, πάλι δεν θα έχει δώσει. Λοιπόν, το εξής, για ποιο λόγο να μην δώσει αυτά τα 12 εκατομμύρια, να μπορεί ο κάθε ερασιτέχνης αθλητής, η κάθε ομάδα τέλος πάντων, ναι, είτε αυτή είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι βόλεϊ, είτε είναι μπάσκετ, να περνάνε δωρεάν τα τεστ όπως κάνουν στις πλατείες, στους δήμους που στείλουν συγκεκριμένα στάντ για να μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει να κάνει το τεστ COVID. Ναι. Για ποιο λόγο δεν βοηθούν τον ερασιτεχνικό αθλητισμό? Για ποιο λόγο τον αφήνουν έρμεο, ναι, στον ερασιτέχνη παράγοντα? Για ποιο λόγο ο ερασιτέχνης παράγοντας να ταλαιπωρείται τόσο πολύ και μέσα από αυτό να ταλαιπωρούνται και οι αθλητές? Με βρίσκεται απόλυτα σύμφωνο, κύριε Πρόεδρε. Δεν το γνώριζα αυτό ειλικρινά. Είναι και μάλιστα τραγικό. Θυμάμαι και εγώ, επιτρέψτε μου να πω ότι το ποσό αυτό διατέθηκε κυρίως για άμεσες ανάγκες του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Θα διατηθεί. Ακόμα δεν έχει διατεθεί. Ναι, όταν ανακοινώθηκε, λέω, ότι θα διατεθεί. Ναι, έτσι ακριβώς. Ναι. Είστε πολύ ακριβείς. Ναι. Είστε πολύ ακριβείς, ναι, κύριε Στέλλα. Ναι. Ξέρετε τι. Ναι. Και κολλήσαμε στην αθλητική αναγνώριση ή στην ειδική αθλητική αναγνώριση. Είναι να γελάμε, δηλαδή. Ναι. Όσοι ξέρουμε από αθλητισμό, είναι για να μας πιάνουν τα γέλια. Ναι. Εδώ λοιπόν καλούνται αυτοί που έχουν την πολιτική ηγεσία να δώσουν τις εξετάσεις τους. Ναι. Ας έρθουν λοιπόν να πείσουν τον ερασιτέχνη αθλητή, γιατί εκεί είναι η περισσότερη μάζα και δεν είναι τα επαγγελματικά πρωταθλήματα που κάθε τρεις και λίγο ο κύριος Αυγενάκης και η Συναυτό δίνουν συνεντεύξεις, γιατί τα φώτα όλα είναι εκεί. Ναι. Ας έρθουν λίγο εδώ που είναι το σκοτάδι, εδώ που είναι η νύχτα, ναι, να δώσουν λίγο φως σε αυτά τα σωματεία. Ναι. Σε αυτό, και επαναλαμβάνω, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, και σε όλα τα υπόλοιπα αθλήματα. Ναι. Να πείσουν τον γονιό να αφήσει το παιδί του, ναι, το παιδί του να πάει να αθληθεί χωρίς φόβο, χωρίς να έχει
πάνω από το κεφάλι του τη δαμόκλειο σπάθη που λέγεται COVID-19. Καλώ εγώ λοιπόν δημόσια αυτή τη στιγμή τον Υφυπουργό Αθλητισμού αυτά τα 12 εκατομμύρια να τα διαθέσει άμεσα, γιατί θεωρώ ότι είναι υπεραρκετά να μπορούν όλοι οι ερασιτέχνες αθλητές δύο φορές την εβδομάδα να περνάνε από τα τεστ αυτά για να μπορέσουμε να πάμε στους αγώνες και στις διάφορες αθλοπαιδιές που διοργανώνουν τα σωματεία, επαναλαμβάνω, είτε αυτά λέγονται ποδόσφαιρο είτε λέγονται μπάσκετ. Σωστό. Κύριε Πρόεδρε, η σημερινή πραγματικότητα, αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή που μιλάμε, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα για όλους μας. Μια και μιλάμε μαζί σας, επειδή έχετε στις πλάτες σας, θα θυμίσω στους φίλους ακροατές ότι πριν ακόμη ξεκινήσουν τα πρωταθλήματα είχαμε μιλήσει και το είχατε τονίσει και εσείς, το είχαμε επισημάνει και εμείς πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Τώρα είναι νομίζω πιο δύσκολα από ποτέ. Εκείνο που εγώ αναρωτιέμαι και θα ήθελα τη δική σας απάντηση, εκτίμηση, είναι ότι από τη στιγμή που αναβάλλονται τα πρωταθλήματα δεν υπάρχουν πλέον κενές ημερομηνίες αφενός μεν και δεν ξέρω αν θα τυναχτούν τα πρωταθλήματα στον αέρα. Διότι όταν δεν υπάρχουν κενές ημερομηνίες και όταν φτάνουμε σε ένα σημείο όπου δεν υπάρχει δυνατότητα να υποβληθούν σε τεστ όλα τα παιδιά που συμμετέχουν, όλοι οι αθλητές που συμμετέχουν στα πρωταθλήματα, αναρωτιέμαι ποια είναι η επόμενη μέρα. Να σας εξηγήσω. Ναι. Επειδή εμείς στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας προβλέψαμε κάτι τέτοιο που ίσως να μας συνέβαινε και δυστυχώς επαληθευτήκαμε. Ναι. Άλλωστε, ο αποκλειστικός στόχος της Ένωσής μας, παίρνοντας την απόφαση για αναβολή αυτών αυτής της αγωνιστικής, ναι, ήταν να συμβάλλουμε όσο μπορούσαμε πιο αποτελεσματικά και όσο ήταν δυνατόν, όσο μας δίνεται δηλαδή δυνατότητα, στον περιορισμό της μετάδοσης. Ναι. Γι' αυτό το λόγο εμείς κάναμε μικρούς και ευέλικτους ομίλους σε όλες τις κατηγορίες και γι' αυτό προσπαθήσαμε να αρχίσουμε όσο το δυνατόν αργότερα τα πρωταθλήματά μας. Αυτό τι σημαίνει? Ό,τι και να, βέβαια δεν μιλάω για ένα lockdown, έτσι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ό,τι και να μας συμβεί, στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας και ημερομηνίες έχουμε και μπορούμε το πρωτάθλημά μας να το πάμε ακόμα πιο πίσω, γιατί το προβλέψαμε. Το θέμα όμως δεν είναι αυτό. Α, είναι σημαντικό αυτό που μου λέτε, ότι υπάρχουν ημερομηνίες, ναι. Ναι, ναι, υπάρχουν. Και γι' αυτό το λόγο εμείς το προσαρμόσαμε στο πρωτάθλημά μας. Δηλαδή κάθε χρόνο τα πρωταθλήματά μας ήταν περίπου 28 αγωνιστικές, 26 αγωνιστικές και τώρα το κάναμε 19. Μειώσαμε περίπου 10 αγωνιστικές λιγότερο, 7-8 αγωνιστικές λιγότερο τα πρωταθλήματά μας. Μάλιστα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, να έχουμε πολλές ημερομηνίες. Μάλιστα. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Τολμώ να πω και με όλη την ευθύνη που έχουν τα λόγια μου, ναι, ναι, δώσαμε εξετάσεις, γιατί φέτος για πρώτη φορά ξεκινήσαμε το κύπελο με ομίλους στην διεξαγωγή του κυπέλου, μάλιστα που είναι αφιερωμένο και στο Σταύρο το Ρεπανά. Ναι. Το ξεκινήσαμε με ομίλους, δώσαμε εξετάσεις, αλλά τολμώ να πω δυστυχώς αποτύχαμε. Όχι όμως όλα τα σωματεία, βέβαια. Έχει την αιτιολογία του αυτό. Σε κάθε μάτς ή στα περισσότερα μάτς πήγαινε κόσμος, ενώ είναι σαφής η οδηγία ότι όλα αυτά τα παιχνίδια γινόντουσαν χωρίς κόσμο. Δυστυχώς όμως τα σωματεία από αυτόν τον κόσμο βγάζανε τις διαιτησίες τους και τα λειτουργικά τους έξοδα. Ναι. Και δεν τηρούσαμε τον κανονισμό, αλλά και δεν γινότανε να τηρήσουν τον κανονισμό. Μάλιστα. Γι' αυτό φωνάζω και λέω ότι έπρεπε να μην απαγορεύσουν, αλλά να προστατεύσουν, να δώσουμε τα μηνύματα και εμείς, αλλά κυριότερα η πολιτεία, ναι, ότι μπορεί να πάει ο φύλαθλος στο ερασιτεχνικό παιχνίδι να δει φορώντας την μάσκα του. Και αν δεν έχει μάσκα, ήμασταν εμείς διατεθειμένοι να κάνουμε μια αγορά 5-6.000 μάσκες και να τις διανέμουμε στα σωματεία μας. Δυστυχώς όμως πρέπει όλοι να έχουμε ευθύνη. Αυτό τις μέρες που μας περάσανε, δηλαδή το μήνα αυτό που διεξάγαμε αυτά τα παιχνίδια, δεν το είδαμε από τον κόσμο. Παρότι κάναν προσπάθειες στα σωματεία μας, παρότι τα σωματεία μας δίνανε μάχη με τους ίδιους τους φιλάθλους να μην μπαίνουν στα γήπεδα, δυστυχώς
δεν το καταφέραμε. Αυτό είναι το πιο, ναι, αυτό είναι το πιο ανησυχητικό γενικότερα για, για την κοινωνία μας, κύριε Πρόεδρε, και το ζούμε και το βιώνουμε καθημερινά. Εγώ σας εύχομαι καλό κουράγιο. Νομίζω ότι ήταν σοφή η απόφαση που πήρατε, γιατί προέχει η υγεία όλων μας. Σας ευχαριστώ για τη συνομιλία και σας ευχαριστώ για την ενημέρωση. Καλό κουράγιο στη συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ.